φίλες και φίλοι, ήταν το πρώτο αεροπλάνο. Το κατασκεύασε εξ ολοκλήρου ένας φωτισμένος, ένας πρικισμένος άνθρωπος, ο Ράιτ, τον οποίο και βλέπετε αυτή τη στιγμή πανέτοιμο για την ιστορική πρώτη πτήση του ανθρώπου. Αυτός εδώ είναι ο αδελφός του Ράιτ, ο Λεφτ. Ένα ρεμάλι και μισό. Ένας άχρηστος αλήτης που ζηλεύει τις ικανότητες του αδελφού του. Παρακολουθήστε λοιπόν το σαμποτάζ που γίνεται εις βάρος του Ράιτ από τον ίδιο του τον αδελφό. Έτσι λοιπόν, από εδώ και στο εξής, εσείς τουλάχιστον που είχατε την τύχη να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο, θα ξέρετε πως οι αδελφοί Ράιτ που έμειναν στην ιστορία ως οι πρωτοπόροι της αεροπορίας ήταν ένας, οι αδελφοί Ράιτ με ήττα και όχι με όμικρον γιώτα. Και ενώ ο άνθρωπος... Γυναίκα, το νιώθω σήμερα με θέλει τύχη. Αχ, βρεμάκι, όλα τα ίδια μου λες κάθε φορά. Όλα τα ίδια σου λέω σήμερα με θέλει τύχη, το νιώθω. Θα παίξουμε και blackjack. Που είμαι πολύ καλός στο blackjack. Κάτσε να βρούμε το τραπέζι μας. Πού να πάμε? Το βλέπεις εκείνο? Ναι. Το βλέπεις τον γκρουπιέρι που φαίνεται αφελής? Ναι. Πάμε εκεί. Πάμε να κερδίσουμε. Καλησπέρα σας, κύριε. Γεια σας. Θα ήθελα εγώ και η γυναίκα μου εδώ, όπως βλέπετε. Ναι, κύριε, θα μας πάρουν τα σιρόπια, κύριε. Σιγά κολλήσαμε στο πάτωμα. Ναι, θα ήθελα να παίξουμε, σας παρακαλώ. Θέλετε να παίξετε? Ναι. Στην ηλικία σας περίεργο μου φαίνεται, αλλά μισό λεπτό. Ορίστε, κυρία μου, παίξτε. Εσείς με τα αυτοκινητάκια και εσείς, κυρία μου, δύο κουκλάκια καταπληκτικά. Τρελός. Τι είναι αυτά, κύριε? Αστιάκι, κύριε, για να σπάσουμε τον πάγο. Τι να κάνουμε, χιουμορίστρας. Πώς τα λέω? Σας παρακαλώ, κύριε, αν εσείς είστε χιουμορίστας, εγώ έχω πολύ σοβαρές διαθέσεις. Παρακαλώ, μπορούμε να ξεκινήσουμε να μου δώσετε τις μάρκες. Αμέσως, κύριε, μισό λεπτό, παρακαλώ. Αμέσως, κύριε. Τις μάρκες για σας. Ορίστε οι μάρκες που μου ζητήσατε. Δεν μου λέτε, κύριε, είστε τρελός? Αυτές είναι μάρκες αυτοκινήτων. Μάρκες μου ζητήσατε. Απλά κάνετε, πάτε να με ειρωνευτείτε. Εντάξει, μην το πέρασαι σοβαρά. Ένα αστιάκι έκανα πάλι. Είμαι καταπληκτικός. Πολύ με γουστάρω, κύριε. Πολύ. Σας παρακαλώ, κύριε, μπορούμε να έχουμε τις μάρκες μας? Όχι, κύριε, πάλι αυτές, πάλι αυτές, να, σας δίνω και εσάς, κυρία μου, αυτές. Ωραία, τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε, κύριε. Θέλετε να ξεκινήσουμε? Ναι, κύριε, θέλω να ξεκινήσουμε. Έγινε, κύριε, ετοιμαστείτε, κυρία μου, όλοι μαζί, παιδιά. Πάμε, λάβετε τέξεις. 3, 2, 1, πάμε. Σας παρακαλώ, κύριε, δεν είστε με τα καλά σας. Γιατί, κύριε, κίνηση κάναμε. Είστε με κύριε, κατρόμαξες? Ναι, πάρα πολύ. Είστε με τα καλά σας? Ένα χιούμορ, κύριε, κάναμε, ένα χιούμορ, ξέρετε, μικρός ήμουν δρομέας και μου έχει μείνει. Βγάλε εσύ τα χαρτιά εδώ να κάτσουμε να ξεκινήσουμε. Μισό λεπτό, κύριε, ήταν ανάγκη να με χτυπήσετε. Σας παρακαλώ, κύριε, βγάλτε τα χαρτιά. Στη δουλειά μας κάνουμε. Ξενυχτάμε να πούμε όλο το βράδυ για να κερδίζετε εσείς τα δικά φορά ποσά και να περνάτε όμορφα. Και έρχεστε τώρα εσείς να με χειροδικήσετε εναντίον μου. Γιατί? Μισό λεπτό να ανακατέψω, μισό λεπτό. Ανακατεύστε. Τέλος. Τι είναι καλά αυτός ο άνθρωπος? Καλό, αυτό χιούμορ ήταν, κύριε. Φεύγουμε, κύριε. Όχι, κύριε, πού πάτε, καθίστε. Θα βγάλετε τα χαρτιά, κύριε. Κανονικά τώρα, ναι, κανονικά ξεκινάμε. Πολλά βάζετε, πολλά παίρνετε, κυρίες και κύριοι. Τώρα ελάτε τόπο, κύριε, ορίστε οι 3 απλά για σας, κύριε. Να και για μένα, blackjack, κύριε, χάσατε. Κύριε, αφήστε κάτω τους μάρκες, τι με τα καλά σας. Τι blackjack χάσαμε? Ένα χαρτί έχετε πάρει. Με ένα χαρτί δεν γίνεται blackjack, κύριε. Γιατί μου κάνετε επίθεση, κύριε, ορίστε. Τι σας κάνω? Να σας πω. Τι είναι αυτό? Ο blackjack. Είστε τρελός, κύριε. Μισό λεπτό να ελέγξω την τράπουλα, γιατί εδώ αυτά που γίνονται είναι απίστευτα πράγματα. Τι τράπουλα είναι αυτή, Θεέ μου? Τι, κύριε? Τι είναι αυτά, κύριε? Ένα πεντάρι και ένας παπάς. Είστε πολύ τυχερός απόψε. Χάσατε όμως. Αφήστε κάτω τους μάρκες, κύριε. Φαίνεται πίσω. Τι λέτε, κύριε? Όλη κοροϊδία. Είστε απατώλας, κύριε. Για να φύγουμε, γυναίκα. Πάμε να φύγουμε, γυναίκα. Σας παρακαλώ, τι γίνεται, πάρετε εδώ, καθίστε, κύριε μου. Τι καθίστε, κύριε, μας έχετε τρελάνει, κύριε. Ναι, σώροπος είναι, σας παρακαλώ. Πάρτε το, κύριε, σας Θέλω να παρακαλώ. παίξω. Φύγε, μη στεναχωριέστε, κύριε μου. Μη, καθίστε, πάρτε και τις Μη μάρκες. στεναχωριέστε, κύριε μου. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ένας λολός έρχεται στο καζίνο μας δηλαδή και μας κάνει πολύ μεγάλη ζημιά. Αλλά μη στεναχωριέστε. Κάνετε πάρα πολύ καλά που επιλέξατε το δικό μας καζίνο, γιατί είναι το καλύτερο. Μπορούμε να παίξουμε μαζί σας, κύριε. Βεβαίως.